Μαλώνετε, τον αγκαλιάζετε, τι κάνετε? Υπάρχουν περιορισμοί, υπάρχει στην ελληνική, τη δική μας οικογένεια, υπάρχει και η λέξη τιμωρία. Δηλαδή, ποια θα μπορούσε να είναι μια τιμωρία? Δηλαδή ότι για την ασυνέπεια. Δεν θα μπει να παίξει με το PlayStation, όπως κάνει μεγαλύτερος. Δεν θα πάει σε πάρτι που είμαστε. Δηλαδή, ο μικρότερος είναι πρώτος και πρόθυμος να πάει στα πάρτι, ενώ έχει να διαβάσει. Αυτά απαγορεύονται. Η μαμά πιστεύω, τι δηλαδή, λέει? Η μαμά λέει αυτά που λέει βεβαίως, τα οποία τα ακούω με μεγάλη προσοχή, αλλά τον πρώτο λόγο τον έχω εγώ. Εγώ και αποφασίζω. Το έχετε ανάγκη, το είπατε έτσι με στόμφο, τον πρώτο λόγο να τον έχετε εσείς. Όχι, όχι, επιτρέψτε μου, σε ένα αεροπλάνο υπάρχουν δύο κυβερνήτες. Mm-hmm. Και πάντα υπάρχει ο συγκυβερνήτης και ο κυβερνήτης. Mm-hmm. Για τα πάντα έχει την ευθύνη ο κυβερνήτης. Αν δύο κυβερνήτες, ο ένας τραβήξει δεξιά και ο άλλος αριστερά, το αεροπλάνο το βουλιάξανε, το καρφώσανε. Οπότε ένας άρα είσαι ο κυβερνήτης. Ναι, είμαι ο κυβερνήτης. Πού να το πας σε ένα αεροπλάνο? Να είναι ευχαριστημένοι και επιβάτες όμως, κύριε Δημήτρη. Συγγνώμη, δεν σας άκουσα. Να είναι ευχαριστημένοι. Λέω, πού να το πας σε ένα αεροπλάνο μόνο του? Όχι, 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 όχι. Τα ταξίδια τα επιλέγουμε και όταν έρχεται η στιγμή αγοράζουμε το εισιτήριο. Αλλιώς παίρνουμε άλλο αεροπλάνο. Δεν υπάρχει αντίδραση, ακολουθούν κανονικά. Θα έρθει η στιγμή όμως της επιλογής. Και τότε... Τι με συμβουλεύετε, τι θα συμβουλεύατε εσείς να κάνουμε δηλαδή? Εδώ δεν συμβουλεύουμε. Ακούμε απόψεις, λέμε ποια πράγματα θα μπορούσαν να βοηθήσουν. Εγώ έτσι φιλικά, χωρίς να είμαι ειδικός, να ακούσετε λίγο παραπάνω τη μαμά. Δεν ξέρω ποια είναι η θέση της, αλλά φαντάζομαι ότι κάτι αισθάνεται λίγο περισσότερο. Η μητέρα είναι ο μπουρλοκέρης της οικογένειας. Πάτα το από συγκυβερνήτης έγινε μπουρλοκέρης μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Συγκυβερνήτη μας την είπατε. Το ξέρω τώρα ότι σας ξυνίζω λίγο με αυτά που λέω, γιατί... Το καταλαβαίνω, αλλά πιστέψτε με, το πιστεύω ότι κουμάντο στην οικογένεια πρέπει να κάνει ένας. Και το αιτιολογώ αυτό. Δεν μπορούν να κάνουν, να σου πω έτσι, όπλαρουν πολλά κακόρια αρκεί να ξημερώσει. Οι παλιές παροιμίες έχουν βάση. Οι γονείς είναι δύο. Καλό ταξίδι.